Γεια σας, γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε σε ακόμη ένα βίντεο στο κανάλι. Λοιπόν, για όσους δεν γνωρίζετε, είμαι η Φιλιό και σήμερα μαζί θα κάνουμε 3 σνακ για τα παιδιά, τα οποία θα είναι γευστικότατα, σας το εγγυώμαι. Δεν θα έχουν ζάχαρη, θα έχουν πάρα πολλές θρεπτικές ουσίες οι οποίες θα έχουν να προσφέρουν κάτι στο παιδί μας. Γενικώς είμαι πάρα πολύ προσεκτική στο τι θα φάει, προσπαθώ να της δίνω πράγματα που έχουν να της δώσουν κάτι στον οργανισμό της. Οπότε θα πάμε να αρχίσουμε με το πρώτο snack, το οποίο είναι pancakes. Τα οποία pancakes θα δείτε πως θα βγουν, θα τα κάνουμε πάρα πολύ μικρά. Εγώ τα βάζω σε ταπεράκια και τα παίρνω μαζί μου στην παραλία. Μπορεί να το κρατάει στο χέρι της και να κάνει βόλτες, έτσι ώστε να τρώει και σιγά σιγά κάτι σίγουρο που θα της δώσει, όπως σας είπα, πολύ καλές θρεπτικές ουσίες. Πάμε να δείτε τι θα βάλουμε μέσα και πόσο εύκολο είναι να γίνει. Λοιπόν, βάζουμε μια μισή μπανάνα, επειδή είναι μικρές αυτές εγώ θα βάλω 2, 3 αυγά και ελάχιστο λάδι καρύδας. Μέχρι να χτυπήσουμε εμείς τα αυγά με την μπανάνα, θα βάλουμε το τηγανάκι μας, τηγανάκι αντικολλητικό, στο πολύ δυνατό, με ελάχιστο λάδι καρύδας. Εδώ, μια κουταλίτσα εγώ βάζω, πολύ μικρή, ίσα ίσα στο σημείο που θέλω να κάψω τα pancake μου. Και τα 3 αυγά μου, πάω, 1, 2, 3 πουλάκια, την μπανανούλα μας, τάκ, τάκ, τάκ. Βάζω και ακόμη ένα εδώ μέσα, κουταλάκι του γλυκού. Τι δεν σας είπα, ότι αυτή τη συνταγή μου την έχει δώσει μία συγχωριανή μου, η Νατάσα. Οπότε τα φιλιά μου και στη Νατάσα, η οποία τα κάνει και αυτή στα παιδιά της. Λοιπόν, και κάπως έτσι αυτή η συνταγή μας είναι έτοιμη, τα pancakes είναι έτοιμα σχεδόν, βασικά καίνε, οπότε δεν είναι έτοιμα ακόμη, αλλά εγώ τα βάζω σε αυτά τα ταπεράκια που είναι της Tupperware, μου τα έχει φέρει δώρο η φίλη μας η Ευρυδίκη μαζί με τον Κωνσταντίνο και τους ευχαριστούμε πολύ, και αυτούς τα φιλιά μας. Βάζω εδώ 5-6, κλείνω τα περάκι και παίρνω μαζί μου είτε στη θάλασσα, είτε στον καφέ, είτε οπουδήποτε πηγαίνω, να έχει το παιδί να φάει ένα σνακ από το να φάει οτιδήποτε βρει εκεί πέρα που θα είμαστε. Πάμε τώρα στο επόμενο. Πάμε. Και λοιπόν, το επόμενο είναι μπάρες δημητριακών, εγώ τις κάνω με κακάο. Γιατί να μην φάει το κακάο, αφού θα της δώσει ενέργεια. Οπότε τη συνταγή την έχω δει από τον Άκη. Απλά έχω βγάλει κάποια πράγματα γιατί ξέρω τι αρέσει στο παιδί μου και πάμε, την έχω κάνει λίγο διαφορετική. Πάμε να σας δείξω τι έχω βάλει και πάμε να ξεκινήσουμε, που είναι πανεύκολη συνταγή. Λοιπόν, 100 γραμμάρια βρώμη, ξηρούς καρπούς με cranberries, κανέλα, κακάο, χυμό πορτοκάλι και κουβερτούρα και μέλι, 150 γραμμάρια μέλι. Λοιπόν, αφού έχουμε βάλει να λιώσει τη σοκολάτα μας, θέλω να τρίψουμε τη βρώμη εδώ για να γίνει πολύ μικρά κομματάκια. Τέλεια, επίσης θα προσθέσουμε όλα μας για να τα κάνουμε Λοιπόν, το έχουμε βάλει εδώ και αφού θα γίνει ένα ωραίο μείγμα αυτό, θα δείτε πώς θα το βάλουμε σε ένα ταψάκι για να το βάλουμε στο ψυγείο 4-5 ώρες και να σας δείξω το αποτέλεσμα. Λοιπόν, το έχω βάλει εδώ και
Ψυγείο. Και μετά από κάποιες ώρες το έβγαλα από το ψυγείο. Κοιτάξτε να δείτε πως έχει γίνει. Είναι, βλέπετε. Και συνεχίζω και κόβω τις μεϊδούλες μου. Λοιπόν, και το τρίτο σνακ μας είναι γρανίτα παγωτό. Χρειαζόμαστε καρπούζι και μπανάνα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε και φράουλες, ό,τι θέλετε βάζετε μέσα. Αν δεν βάλετε καρπούζι χρειάζεται και λίγο νεράκι. Οπότε καθαρίζουμε το καρπούζι από τα κουκούτσια. Βάζουμε και λίγη μπανανίτσα για να γίνει λίγο πιο... Λοιπόν, αυτό το είχα φτιάξει πριν για να το δούμε, άμα βγαίνει σωστά, γιατί όπως σας είπα είναι η δεύτερη φορά που το φτιάχνω. Βάζω ένα ξυλάκι, το απλό ξυλάκι εδώ, το κρατάω έτσι και πολύ απλά γεμίζω. Σούπερ. Βάζω στην κατάψυξη για τουλάχιστον 24 ώρες. Βασικά, μετά τις 12 ώρες πιστεύω ότι μπορείτε να το βγάλετε, αλλά καλύτερα να το κρατήσετε μία μέρα για να μπορέσει να παγώσει καλά και να βγει σούπερ. Και ελάτε να... Βάζω στην κατάψυξη για τουλάχιστον 24 ώρες. Βασικά, μετά τις 12 ώρες πιστεύω ότι μπορείτε να το βγάλετε, αλλά καλύτερα να το κρατήσετε μία μέρα για να μπορέσει να παγώσει καλά και να βγει σούπερ. Και ελάτε να δείτε πώς έγινε το άλλο που είχα βάλει. Να το! Και είναι έτοιμο. Σούπερ, να το δώσουμε στα παιδιά μας και μπορούμε φυσικά να φάμε κι εμείς. Αυτή ήταν και η τρίτη και η τελευταία συνταγή μου. Ελπίζω να προσπαθήσετε να τα κάνετε όλες τα παιδιά σας. Είναι πάρα πολύ εύκολες και πολύ θρεπτικές όλες οι συνταγές. Εγώ περιμένω σχόλια, παρατηρήσεις από κάτω. Να μου πείτε αν τα φτιάξατε και αν σας πέτυχαν. Τι δεν σας άρεσε από αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ λοιπόν που είδατε ακόμη ένα βίντεο. Τα φιλιά μου. Τα λέμε στο επόμενο. Δεν σ' άρεσε ο επίλογος μου. Για να δω πώς